Η χαρά να φιλοξενούμε στο site μας τον παλιό διεθνή ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού και του Απόλλωνα Σμύρνης και μέλος τώρα της διοίκησης της ομάδας της Ελαφράς Ταξιαρχίας, τον Νίκο τον Καρούλια. Κύριε Καρούλια, καλώς ήρθατε στο Ηράκλειο. Ευχαριστώ, καλώς σας βρήκα, παιδιά. Ο Απόλλων, μια ιστορική ομάδα που έπειτα από μια περιπέτεια στο πρωτάθλημα της Football League 2 επέστρεψε στη Β' Εθνική ανανεωμένος και με τι φιλοδοξίες. Η ομάδα είχε πέσει και μέχρι την Τέταρτη Εθνική. Ευτυχώς ήρθε ο Σταμάτης ο Βελής, ένας απολωνιστής πραγματικός, και από τότε που ήρθε η ομάδα βρήκε το δρόμο της, προσβλέποντας πάντα στο καλύτερο. Ήδη έχει κάνει ανέβηκε αυτές τις δύο κατηγορίες και τώρα στη Β' Εθνική θέλει να οργανώσει μια σωστή ομάδα, μια καλή ομάδα, να φτιάξει μάλλον μια καλή ομάδα, αποσκοπώντας βασικά να παίξει καλό ποδόσφαιρο και από εκεί και έπειτα ό,τι προκύψει το καλύτερο. Β' Εθνική, ένας μαραθώνιος θα λέγαμε 40 αγωνιστικών, συν τα play-off, μπορούν οι ομάδες να αντέξουν? Όχι, είναι λάθος αυτό που έγινε, κατά τη γνώμη μου δεν το συζητάω, δεν γίνεται σε καμία χώρα της Ευρώπης, τις αναπτυγμένες ποδοσφαιρικές αν θέλουμε να λεγόμαστε, γιατί μην ξεχνάμε ότι είμαστε 10η και αυτό στην παγκόσμια κατάσταση, στην ευρωπαϊκή, και αυτό οφείλεται βέβαια στην εθνική ομάδα και όχι στις ομάδες. Είναι ένας μαραθώνιος ο οποίος πιστεύω ότι πολλές ομάδες δεν θα αντέξουν, και από πλευράς οικονομικής αλλά και από θέμα έμψυχου υλικού. Τώρα από εκεί και έπειτα αυτές που είναι πιο σωστά δομημένες, που έχουν οργάνωση, που έχουν την οικονομική στήριξη των παραγόντων του, αυτές θεωρώ ότι θα πρωταγωνιστήσουν και θα είναι οι ομάδες που θα επιδιώξουν να βρεθούν στην ανώτερη κατηγορία. Βάσει του ρόστερ μπορούμε να χρήσουμε κάποιες ομάδες φαβορί? Κοιτάξτε, τα φαβορί όταν ξεκινάει το πρωτάθλημα λόγω μεταγραφών πολλές ομάδες χρήζονται φαβορί. Αλλά στη διάρκεια του πρωταθλήματος τα πράγματα αλλάζουν. Εκεί φαίνονται οι ομάδες ποιες είναι τα φαβορί και ποιες όχι. Αυτή τη στιγμή είναι νωρίς για να πω για κάποιες ομάδες και πρέπει να περάσουν κάποιες αγωνιστικές για να έχουμε μια εικόνα. Από εκεί και έπειτα, εντάξει, υπάρχουν ομάδες με μεγάλο ρόστερ, όπως είναι ο Βόλος, όπως είναι η Παναχαϊκή, όπως δεν ξέρω η Κεβάλα πώς είναι, αλλά αυτό είναι η Βόλου, η οποία είναι μια πολύ καλή ομάδα, την πρώτη που παίξαμε την περασμένη εβδομάδα, αλλά επαναλαμβάνω, αυτό κρίνεται στο πρωτάθλημα μέσα και όχι από τα ονόματα ή το πόσο ακριβό είναι το ρόστερ που έχεις. Την εικόνα που έχετε κυρίως αυτό το πρώτο ημίχρονο, δεν ξέρω αν γνωρίζετε για τον Εργοτέλη, μπορεί ο Εργοτέλης να επιστρέψει στη Super League? Εγώ ήθελα να κάνω μία μνήα έτσι για τον Εργοτέλη και για τον συγχωρεμένο πρόεδρό του. Για μένα ο Εργοτέλης είναι ένα πρότυπο ομάδα στα τελευταία χρόνια που συμμετείχε και στην πρώτη εθνική αλλά και στις προηγούμενες κατηγορίες, με τις ακαδημίες του, με τη σωστή συμπεριφορά των ανθρώπων της. Πραγματικά ήταν μια ομάδα μοντέλο και εξακολουθεί να είναι. Αυτό που έχω δει τώρα βέβαια στο πρώτο ημίχρονο, δεν είδα την ομάδα, τη διαφορά δηλαδή από τον Απόλλωνα, και ως εκ τούτου δεν μπορώ να βγάλω συμπεράσματα. Γνωρίζετε πάρα πολύ όλες τις κατηγορίες. Μια γνώμη θα θέλαμε, μετράει η δική σας γνώμη για την ομάδα του Όφη? Για την ομάδα του Όφη. Ο Όφη είναι μια ομάδα, παρόλο τα τόσα προβλήματα που έχει, τα διοικητικά και τα οικονομικά των τελευταία είναι 2 χρόνια, παρόλα αυτά παλεύει και φαίνεται ότι το αγωνιστικό κομμάτι δεν επηρεάζεται από το διοικητικό και από το έξω αγωνιστικό. Και αυτό βέβαια είναι επιτυχία μεγάλη και των ποδοσφαιριστών και του Νίκου του Αναστόπουλου και πηγαίνει αρκετά καλά, δηλαδή. Αυτό θεωρώ. Δηλαδή σε αντιδιαστολή με τα προβλήματα που έχει, η ομάδα, το καθαρός αγωνιστικό τμήμα δουλεύει πολύ καλά. Αγωνιστήκατε για πολλά χρόνια στην εθνική ομάδα και μιας και είναι επίκαιρο το κομμάτι της εθνικής ομάδας με 2 παιχνίδια, Παρασκευή και Τρίτη, με Βοσνία και Σλοβενία, θα θέλαμε τη γνώμη σας. Μπορεί αυτή η εθνική ομάδα με τον κύριο Σάντος να πάει σε ένα τρίτο μουντιάλ? Η εθνική μας ομάδα έχει δείξει εδώ και μια δεκαετία από τον ερχομό του Ρεχάγκελ και χαίρομαι πολύ που υπάρχει συνέχεια με τον Σάντος,
ότι μπορεί να κάνει πολλά πράγματα και να πάει βέβαια και σε τρίτο Μουντιάλ. Ξεκίνησε καλά, αλλά αυτό το παιχνίδι με την Βοσνία είναι ένα παιχνίδι που αν η εθνική ομάδα το πάρει θα κάνει άλλο ένα σημαντικό βήμα για την πρόκριση στην εθνική ομάδα της εθνικής μας ομάδος. Βέβαια έχει πολλά παιχνίδια ακόμα, αλλά αυτό είναι ένα σημαντικό παιχνίδι. Έχουμε βέβαια απώλειες στο κέντρο της άμυνας μας με την απουσία και του Παπαδόπουλου, του Κυριάκου και του Αβραάμ βέβαια. Έχουμε ένα πρόβλημα εκεί. Πιστεύω όμως ότι θα το ξεπεράσει. Ο Μαλεζάς βλέπω ότι πηγαίνει πολύ καλά στη Γερμανία και ο Παπαστόπουλος βέβαια είναι μια σταθερή αξία. Από εκεί και έπειτα μπροστά έχουμε, ο Σαμαράς έχει κάνει το τελευταία εβδομάδα πολύ καλά παιχνίδια και σκοράρει συνέχεια. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει ένα γκολ και για την εθνική ομάδα να φυλάξει. Θεωρώ ότι μπορούμε να την κερδίσουμε την Βοσνία, παρόλο ότι μετά από εμάς που θεωρώ ότι έχουμε την καλύτερη ομάδα, η Βοσνία είναι η καλύτερη ομάδα. Τελειώνοντας αυτή την κουβέντα, αφού σας ευχαριστήσουμε, θα θέλαμε και τη γνώμη σας για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός των πολλών προβλημάτων, της πολυμετοχικότητας. Ποια είναι η γνώμη σας για τη φετινή του πορεία? Μην ξύνεις πληγές, δυστυχώς ο Παναθηναϊκός δεν είναι σε καλή κατάσταση. Εγώ βέβαια θα ήθελα να πω συγχαρητήρια στον Γιάννη τον Αλαφούζο και σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται, γιατί κατά ψέματα, αν δεν ήταν και αυτός, δεν ξέρω πού η ομάδα θα μπορούσε να ήταν αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα όμως εγώ θεωρώ ότι ήταν βέβαια και η πολυμετοχικότητα και αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, η ομάδα, μην ξεχνάμε, επί οικογένειας Βαρδινογιάννη ήταν μια ομάδα μοντέλο για το ελληνικό ποδόσφαιρο, ασχέτως αν δεν έπαιρνε τα πρωταθλήματα, γιατί ο Παναθηναϊκός επί Βαρδινογιάννη ό,τι πρωταθλήματα και ό,τι πήρε, το πήρε μόνο στους αγωνιστικούς χώρους. Του Βαρδινογιάννη μια ζωή του φωνάζανε επειδή δεν μπορούσε να δουλέψει διαφορετικά. Τώρα όμως βλέπουμε ότι πραγματικά πόσο λείπει ένας τέτοιος ηγέτης, τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον, πάντως σημασία είναι ότι οι Παναθηναϊκοί θα πρέπει να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια που γίνεται, πραγματικά μεγάλη προσπάθεια, και τώρα τελευταία αρχίζει και δουλεύει καλά. Κάναμε μια νίκη, αυτήν η ισοπαλία με την Τότεναμ και τη νίκη της Ξάνθης, πιστεύω να είναι η αρχή έτσι κι άλλων επιτυχιών για την ομάδα μας. Πολλοί πίστευαν το καλοκαίρι για την ομάδα μας αυτή, και τον Παναθηναϊκό και τον Απόλλωνα βέβαια, γιατί είμαι και Απολλωνιστής. Σίγουρα. Πολλοί πίστευαν το καλοκαίρι, κύριε Καρούλια, ότι ο Παναθηναϊκός θα κρατούσε τον Καραγκούνι. Δεν τον κράτησε. Φαίνεται ότι οι σημαίες σε κάποιες ομάδες δεν έχουν την αξία που είχαν τα προηγούμενα χρόνια. Είδαμε τώρα τι έγινε και με τον Κατσουράνη. Κοίταξε, η αλήθεια είναι στον Παναθηναϊκό, τα έχουμε δει αυτά, κατά καιρούς, ναι, έχουν γίνει. Πιστεύω ότι θα έπρεπε η αντιμετώπιση να ήταν διαφορετική, αν και θεωρώ ότι και οι δύο αυτοί ποδοσφαιριστές χρειαζόντουσαν και ήταν απαραίτητοι για τον σημερινό Παναθηναϊκό. Από εκεί και έπειτα, επειδή δεν είμαι στα αποδυτήρια και δεν μπορώ. Έχετε όμως πάντα τη δική σας άποψη. Ακριβώς. Επαναλαμβάνω ότι για μένα είναι δύο ποδοσφαιριστές, ότι στο σημερινό Παναθηναϊκό χρειαζόταν. Από εκεί και έπειτα, αν υπήρχαν άλλα θέματα έξω αγωνιστικά τα οποία δεν τα γνωρίζω και ήταν σπουδαιότερα από το αγωνιστική τους παρουσία, δεν μπορώ να κρίνω και να πω ότι δεν έγινε σωστά ή λάθος. Για μένα όμως ήταν δύο ποδοσφαιριστές που χρειαζόταν για τον Παναθηναϊκό. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για αυτή τη συνέντευξη που δώσετε στο Crete Today. Να ευχηθώ στον Απόλλωνα να βρει το δρόμο του. Εμείς οι παλιοί ξέρουμε την ιστορία του Απόλλωνα. Πιστεύω και οι νέοι να την μάθουν. Ο Απόλλωνα είναι ομάδα που αγωνίστηκε για πολλά χρόνια στη Super League, στην Άλπα Εθνική. Έβγαλε πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές και ελπίζουμε στο μέλλον να συμβεί αυτό που είπα προηγουμένως. Ναι, είναι μια ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου ο Απόλλωνας και αυτές οι ομάδες δεν πρέπει να φεύγουν από τον ελληνικό χάρτη, γιατί αν δεν ξέρουμε την ιστορία μας και δεν υπάρχουν αυτές οι ομάδες, κάποια στιγμή το ποδόσφαιρο θα διαλυθεί. Που βέβαια εγώ βλέπω να πηγαίνει προς εκεί, κακά τα ψέματα. Δηλαδή τα επόμενα χρόνια βλέπω πιο πολύ ερασιτεχνικό το ποδόσφαιρο να είναι παρά επαγγελματικό. Θέλω να πιστεύω ότι κάτι θα αλλάξει, όπως και στην Ελλάδα γενικότερα, και θα αρχίσει πάλι το ποδόσφαιρο να προοδεύει. Σας ευχαριστώ πολύ.